Και η αγάπη πάντα μπαίνει όμως και σε κάτι άλλο, κυρία Παγώνη. Πάμε στη Μήλο να δούμε πού μπαίνει η αγάπη. Στο φαγητό μπαίνει η αγάπη. Εκεί μας περιμένει ο κύριος Βασίλης. Εκεί μπαίνει πολύ αγάπη. Παπικίνος, γιατί χωρίς αγάπη δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, πόσο μάλλον να μαγειρέψουμε. Κύριε Παπικίνο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα Χρήστο, καλησπέρα και στην κυρία Παγώνη από την όμορφη Μήλο. Όπως είπες, η αγάπη πρέπει να μπαίνει και στο φαγητό και ιδίως σήμερα που είναι μέρα αγάπης, συγχώρεσης και αλληλεγγύης πάνω απ' όλα. Πρέπει να μαγειρεύουμε πολύ αγάπη. Αυτό έχουμε κάνει και εμείς εδώ και θα θέλαμε να σας παρουσιάσουμε κάποια πράγματα, κάποια πιατάκια από την λαμπριάτικη μιλέικη κουζίνα. Για να δούμε. Θα σας ξεκινήσω λίγο με τα τυριά, για τα οποία είμαι πάρα πολύ περήφανος εγώ. Αυτό είναι το ξερό, το ντόπιο το τυρί. Κάποτε το λέγαμε λαδοτήρι, δεν μπορούμε να το πούμε πλέον γιατί έχει πιστοποιηθεί σε άλλα μέρη της Ελλάδος. Το λέμε ξερό τυρί ή ντόπιο ή της σπηλιάς. Με το συγκεκριμένο τυρί, το οποίο είναι πικάντικο και πολύ πολύ νόστιμο, φτιάχνουμε και τα πιταράκια. Τα πιταράκια είναι το πλέον εμβληματικό πιάτο της Μήλου, όλοι γνωρίζουν τα πιταράκια. Θα περάσουμε στην ξινομυζήθρα, ένα τυρί το οποίο απαντάται σε πολλά μέρη των Κυκλάδων και την Κρήτη. Το δικό μας το κάνει ιδιαίτερο ότι είναι με κατσικίσιο μόνο γάλα και με την οποία ξινομυζήθρα έχουμε φτιάξει σήμερα και το τζατζίκι. Εγώ το φτιάχνω με ξινομυζήθρα και από ό,τι βλέπετε είναι πιο συμπαγές και σίγουρα είναι πολύ πιο νόστιμο. Έχουμε την οπίτη μυζήθρα ή αρθότυρο, αυτό που στην Ιταλία ας πούμε λέγεται ρικότα, με την οποία θα σας παρουσιάσω αργότερα το γλυκό που φτιάχνουμε, και έχουμε και τη μανούρα, με την οποία μανούρα εδώ έχουμε προετοιμάσει μία ομελέτα, τη λέμε ομελέτα μαυγά, είναι η τοπική φρουτάγια της Μήλου. Μας ανοίξατε την όρεξη, βλέπουμε όλα αυτά και εδώ αναρωτιόμαστε με την κυρία Παγώνη τι να πρωτοδοκιμάσουμε, αν είχαμε αυτή την ευκαιρία να είμαστε εκεί μαζί σας και να μπορούσαμε να δοκιμάσουμε κάτι από αυτά. Για πάμε όμως, γιατί έχει και συνέχεια, έχει και γλυκό. Μπράβο, έχει και συνέχεια. Έχουμε και γλυκό για το τέλος. Αυτοί εδώ είναι οι μαρθτιγανίτες. Είναι ένα πιάτο το οποίο είναι, θα το πω, συνηθίζεται αρκετά τις ημέρες της Μεγάλης Εβδομάδας γιατί είναι νηστίσιμο. Εδώ έχουμε μια σπανακόπιτα με χειροποίητο φύλλο και εδώ έχουμε τη φλαούνα, η οποία φλαούνα θα την κόψουμε κιόλας, να τη δείτε. Είναι η ίδια γέμιση που έχουμε φτιάξει στη σπανακόπιτα. Έχουμε βάλει μέσα, έχουμε προσθέσει και τη μανούρα της Μήλου που σας έδειξα πριν. Απλώς το ονομάζουμε φλαούνα, όπως το κυπριακό το έδεσμα που ονομάζεται φλαούνα είναι το πασχαλιάτικό μας. Τα νηστίσιμα. Η σπανακόπιτα. Όχι, δεν είναι νηστίσιμο. Είναι με τυρί, έχει μανούρα μέσα. Έχει τυρί, άρα δεν είναι νηστίσιμο. Έχει τυρί. Θα σας πάω σε κάτι επίσης πάρα πολύ παραδοσιακό μιλέικο. Αυτό αρέσει και στον κύριο Χρήστο Παγώνη, το αγαπημένο του πιάτο. Είναι η τηγανιά της Μήλου. Ακριβώς, συνάδελφός σας. Είναι η τηγανιά της Μήλου. Και συντοπίτη μας ακριβώς, γι' αυτό το είπα κιόλας. Αυτή είναι η τηγανιά της Μήλου, είναι με χοιρινό και αρκετά κρεμμύδια και σβήνεται με λεμόνι. Όπως αυτή είναι για μετά, την επόμενη μέρα, κυρία Παγωνή. Για σήμερα. Τη δεύτερη μέρα. Δεύτερη μέρα. Αυτό. Γιατί ακόμα είμαστε σε νηστεία, όπως είπαμε και πριν. Εννοείται, απλώς εγώ σας παρουσιάζω ολοκληρωμένο το αλαμπριάτικο τραπέζι. Φυσικά. Έτσι και τα φάνε όλα αυτά απόψε, πάει. Χολυστερίνη, κυρία Παγώνη μου, χολυστερίνη. Πολλά. Εδώ αυτό και αν είναι φουλ στη χολυστερίνη, αλλά είναι πεντανόστιμο. Αυτό είναι κατσικάκι, πολύ μικρό. Είναι κατσικάκι τηγανιτό, το οποίο σερβίρεται με αρκετό, να το πούμε, αυτό λεμονάκι. Αυτό είναι το ωραιότερο δηλαδή. Αυτό πρέπει να είναι το πιο ωραίο και το πιο γευστικό. Αυτό είναι το ωραιότερο. Πραγματικά είναι το ωραιότερο. Εδώ ακριβώς έχουμε ένα κατσίκι το οποίο είναι φτιαγμένο με ντόπια ρίγανη, ελαιόλαδο, λεμόνι και μοσχοκάριδο. Εδώ έχουμε κλασικά τη μαγειρίτσα, όπως τη φτιάχνουν σε όλα μέρη της Ελλάδος. Εμείς θα σας πω ότι στη Μήλο ποτέ δεν είχαμε αρνιά, ποτέ δεν είχαμε κοκορέτσια, δεν είχαμε κοντοσούβλια. Αυτό που είχαμε να προσφέρουμε και αυτό που μαγειρεύαμε στα σπίτια μας ήταν ή κατσίκι ή αρνί, αλλά πάντα τηγανιτό ή στο φούρνο. Ποτέ δεν είχαμε σούβλες, ποτέ δεν είχαμε τις παρασκευές που έχουν στη Βόρεια Ελλάδα. Για να μην σας τρώω πολύτιμο χρόνο, να σας περάσω στα γλυκά. Θα ξεκινήσω πρώτα από αυτά, τα οποία εδώ είναι περισσότερο λαογραφικού περιεχομένου. Καταρχάς, μια ανωτελεία. Τι ώρα ξεκινήσατε για να έχετε ετοιμάσει τόσα δέσματα για να μας παρουσιάσετε σήμερα στην εκπομπή? Γιατί έχουμε εκπλαγεί εδώ με την κυρία Παγώνη. Πότε προλάβατε να τα κάνετε? Ειλικρινά σας μιλάω, πέρα από αυτά εδώ που σας δείχνω τώρα, τα μαγειρευτά έγιναν. Ξεκινήσαμε 4 ώρα να τα μαγειρευτά. Αυτά με έχει βοηθήσει η κυρία Κούστα Ψαθά, η οποία είναι μια εξαιρετική λαογράφος του νησιού. Δεν τα έχω φτιάξει εγώ, για να σας πω την αλήθεια. Αυτό είναι, όπως σας είπα, το λαογραφικό μέρος, το λαογραφικό κομμάτι της πασχαλιάτικης κουζίνας της Μήλου. Η γαστρονομία το γλυκό με τη ρικότα.
Θα σας δείξω μέσα στο γλυκό με τη ρικότα. Θα σας πω μόνο ότι αυτή είναι η μαγιοκουλούρα μας. Αυτά είναι τα λαζαράκια μας, τα οποία, όπως σας είπα, δεν είναι για να φαγωθούν, είναι περισσότερο διακοσμητικού χαρακτήρα. Και τα γλυκά που λέει η κυρία Παγώνη, λοιπόν, είναι αυτά εδώ. Είναι τα λιχναράκια που λέμε στη Μήλο. Μελετίνα τα λένε ή μελετίνια, τα λέμε και μελετίνια, όπως και στην Κρήτη και στη Σαντορίνη. Αυτά λοιπόν φτιάχνονται με τη ρικότα. Έχουν λίγο μαστίχα και κανέλα και μέλι. Εδώ επίσης έχουμε τα σκαλτσούνια, τα οποία παρομοιάζουν πάρα πολύ με τα κρητικά τα σκαλτσούνια. Με ζάχαρη άχνη. Είναι μεταγενέστερο, γιατί δεν είχαμε ζάχαρη άχνη, εννοείται. Αυτό εδώ είναι πάρα πολύ μιλέικο. Είναι ανεβατά κουλούρια. Είναι περίπου, να το πούμε, το μιλέικο τσουρέκι, θα το παρομοίαζα εγώ. Αυτά είναι φυσικά με γέμιση ή χωρίς? Πιο απλό. Όχι. Δεν υπάρχει καμία γέμιση. Όχι, σκέτα. Αν δείτε εδώ, είναι τελείως σκέτα και δεν είναι γλυκά. Και μόλις έχουν βγει όλα από το φούρνο, δηλαδή μας έρχεται η μυρωδιά, μου φαίνεται. Και το τελευταίο, λοιπόν, δηλαδή είναι τόσο ζωντανή εικόνα, τόσο δυνατή. Το τελευταίο, κυρία Παγώνη μου, είναι αχλαδάκια. Είναι αχλαδάκια, είναι αυτά που λένε και οι Δρέικα σε άλλα μέρη. Είναι και αυτό ένα τοπικό, είναι ένα κυκλαδίτικο, θα έλεγα, περισσότερο. Το έχετε και στη Λίμνο, μήπως σας θυμίζει κάτι? Ναι, και το είδατε? Η κυρία Παγώνη μας λέει ότι και στη Λίμνο, αλλά ποιος το κάνει όλα καλύτερα, θα μας πείτε εσείς? Περίπου τα νησιά όλα φτιάχνουν αυτό το τελευταίο. Η κυρία Παγώνη λοιπόν πρέπει να είναι πάρα πολύ περήφανη, γιατί η κουζίνα της Λίμνου είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι πραγματικά πολύ ωραία. Λίμνος ή Μήλος? Ωραιότερες στην Ελλάδα. Λίμνου είπα, Λίμνου. Ναι, άρα επιλέγετε κι εσείς Λίμνο? Όχι όλα, συγκεκριμένα τυριά. Σας βάζω ένα δίλημμα τώρα. Δεν είπα μόνο για τα τυριά. Εγώ δεν είπα μόνο για τα τυριά. Γενικότερα για την κουζίνα. Εγώ μίλησα εν γέννη για την κουζίνα της Λίμνου. Αυτό. Κάνουν και πολύ ωραία φεστιβάλ γαστρονομικού ενδιαφέροντος στη Λίμνο. Άρα όλα αυτά μπορεί να τα ετοιμάσει ή συνηθίζει να τα ετοιμάζει μια οικογένεια αυτή την περίοδο? Την περίοδο του Πάσχα? Χάσαμε την εικόνα πάνω στο καλό. Τώρα μην, εντάξει, μπορεί να μας λέει εδώ κάποιος που είναι σεφ ότι ξεκίνησαν από τις 4, αλλά για να τα φτιάξουμε αυτά όλα που βλέπαμε, κυρία Παγώνη. Μια νοικοκυρά για να ξεκινήσει να τα φτιάξει. Από το πρωί, για να μην πω από χθες. Θέλει αρκετές ώρες για να τα κάνει. Ωραία. Επανήλθε η εικόνα. Πάνω στο καλό, κύριε Παπικίνο. Όλα αυτά μπορεί να τα φτιάξει μια οικογένεια σε λίγες ώρες? Μπορεί να τα φτιάξει. Μπορεί να τα φτιάξει μια οικογένεια σε λίγες ώρες, αλλά απαιτείται ομαδική δουλειά. Έτσι, απαιτείται βοήθεια. Όχι μόνο να τα φτιάξει μια νοικοκυρά μόνη της. η γυναίκα που θα τα φτιάνει. Βέβαια, κάποιος θα πρέπει να κόψει σηκωτάρι. Και έχει κι άλλο μετά. Ποιος πλένει όλα τα πιάτα? Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Εγώ λοιπόν είμαι υπέρ της χρησιμοποίησης βιοδιασπόμενων πιάτων. Φυσικά στο εστιατόριο δεν μπορώ να το υιοθετήσω αυτό, αλλά σε ένα σπίτι, σε ένα γλέντι, θα παρακινούσα τον κόσμο να χρησιμοποιήσει βιοδιασπόμενα πιάτα και ποτήρια. Το αγαπημένο σας δεν μας είπατε. Ποιο είναι από όλα αυτά που μας παρουσιάσατε το αγαπημένο σας? Τα παϊδάκια. Όχι, κυρία Παγώνη μου, όχι. Το αγαπημένο με μένα είναι ό,τι έχει να κάνει με τυρί. Πραγματικά. Και το αμέσως επόμενο, οι λαχανοντολμάδες, εξαιτίας της σάλτσας, της κρέμας που φτιάχνουμε, η οποία κρέμα δεν φτιάχνεται με αλεύρι, οπότε είναι, θα πω, ιδανικό πιάτο και για αυτούς που έχουν πρόβλημα με τη γλουτένη. Είναι με πατάτα. Άρα επιλογές για κάθε γούστο και για κάθε στομάχι. Ακριβώς, για κάθε γούστο. Και ξεκινήσαμε από όλα. Αλμυρό γλυκό. Ναι, αλλά όποιος καθίσει να τα φτιάξει όλα αυτά, μετά δεν μπορεί να σταθεί στα πόδια του, βέβαια. Εντάξει, δεν θα τα φάμε, θα δοκιμάσουμε από όλα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εννοείται, να είστε καλά. Και εμείς ευχαριστούμε. Καλά. Καλή Ανάσταση. Και εσείς να είστε καλά. Επίσης, καλή Ανάσταση και σε εσάς και σας ευχαριστούμε που τέτοιες μέρες μας κρατάτε και εσείς παρέα. Και φυσικά σας ευχαριστούμε για ό,τι μας παρουσιάσατε. Να μην δεσμευτούμε να πάμε και στην Άξο, κυρία Παγώνη. Έχουμε δεσμευτεί να πάμε. Δεν μπορούμε να πάμε σε όλη την Ελλάδα. Στη Μήλο, μάλλον. Έχουμε δεσμευτεί να πάμε στην Άξο, στην Αλεξανδρούπολη. Ήταν και η Μήλος.